Σιγά ρε φίλε, τι βαράς έτσι? Κάνω προπόνηση να δυναμώσω τα χέρια μου. Και γιατί δεν βαράς τίποτα άλλο να δυναμώσεις? Τι άλλο? Αυτό που θα σου χρειαστεί περισσότερο εδώ που ήρθε. Έλα σε τα λόγια και πιάσε τρία διπλά ούζα και γρήγορα. Δεν μου λες ρε φίλε, Arsenal Liverpool, τι να βάλω? Κουράσε τη Liverpool και πιάσε τα ούζα. Καλά μωρέ, πω, τι κάνεις έτσι? 1, 2, 3. 3 είπες? Διπλά. Ούζα. 3. Να τη φας και να είναι κρύα. Τι είπες? Λέω κρύα ομάδα η Arsenal. Δεν μου λες ρε φίλε, θα μου πεις τώρα Arsenal Liverpool τι να βάλω? Πράσε την Arsenal και μου κολλάς γιατί δεν είμαι και πολύ στο έτσι. Καλά μωρέ, εντάξει. Πω. Πολύ ξεφτυλισμένο πράγμα όμως η γυναίκα, συμφωνείς? Ρε εσύ φίλε, θα μου πεις τώρα Arsenal Liverpool τι να βάλω? Πράσε τη Liverpool, συμφωνείς? Πολύ ξεφτυλισμένο πράγμα η γυναίκα. Δηλαδή θα σε πείραζε τώρα άμα δεν συμφωνούσα? Κατάλαβα, περνάς καλά φαίνεται, να τις κόψεις. Και τι είναι οι γυναίκες για να τις κόψω τσιγάρο, τι λέει ρε? Έχεις δίκιο, δεν κόβονται. Πολύ φουρτουνιασμένο σε βλέπω ρε φίλε. Λοιπόν εγώ θα τη σκοτώσω, και αυτόν και αυτήν. Αυτά βάρβαρα πράγματα. Ναι, βάρβαρα, γιατί εγώ την προειδοποίησα. Τζέσικα της είπα, από μένα δεν θα γλιτώσεις εύκολα. Αν της είπες Τζέσικα και δεν σ' άκουσε. Τζέσικα είπες? Ναι, Τζέσικα. Θα σε σημαδέψω της είπα, και εσένα και αυτόν. Αυτόν, ποιον αυτόν? Που μου την έφαγε. Παναγίτσα μου. Ναι, αλλά αυτόν όμως δεν τον έχεις προειδοποιήσει. Και. Τι ρε φίλε, στην άλλη το πες, αυτό το φουκαρά όμως δεν του πες τίποτα, τώρα τα ακούει. Ποιος ακούει? Ποιος άκουσε κανείς? Κατουργέμαι, θα πιάσεις και θα του πεις με συγχωρείτε κύριε. Τι κύριε και αηδίες μου λες ρε? Α, είναι κύριος, σε παρακαλώ. Γιατί τον ξέρεις? Εγώ, πού να τον ξέρω, εσύ τον ξέρεις? Όχι, αλλά πού θα πάει θα το βρω. Μικρό το νησί. Ξέρεις, κυκλοφοράει με μια φιλέ μπλούζα, αυτές τις φιλέ τις μαύρες. Ναι, μαύρη είναι. Ναι, και έχει και μια νεκροκεφαλή επάνω. Στη μέση, Στη μέση. Ποιος πούστης με κάρφωσε? Τι είπες? Τίποτα, τι να πω εγώ. Εγώ είμαι πόντιος, θες να σου πω ένα ανεκδοτάκι? Να γελάσουμε. Παναγίτσα μου, τι έπαθα. Στάθη. Τι είναι? Στάθη. Αυτό άμα το πλύνω θα φύγει το φάντασμα. Είδες, αυτό είναι φάντασμα, δεν είναι νεκροκεφαλή. Πάρ' το ρε μάνα. Για μια στιγμή. Γιατί μια στιγμή? Δεν μου λες ποιανού είναι αυτό, δικό σου είναι? Ποιο δικό μου, δεν είναι δικό μου. Εγώ του είναι 2.000 έδωσε για αυτή την